Και πάμε για την επόμενη συνταγή μας. Κοτόπουλο τίκα μασάλα. Μία από τις αγαπημένες μου συνταγές. Πρώτη φορά τη δοκίμασα όταν είχα πάει στην Αγγλία για να δουλέψω. Δεν ήξερα τι είναι το κοτόπουλο τίκα μασάλα. Πρώτη φορά που το δοκίμασα έγινε το αγαπημένο μου ινδικό φαγητό. Το τρώγα σε σάντουιτσες, το τρώγα σαν κανονικό φαγητό, το τρώγα με ρύζι, το τρώγα σε ινδικά, το τρώγα σε όλα τα εστιατόρια. Οπότε σήμερα θα σας δείξω την καλύτερη συνταγή που μπορείτε να φτιάξετε. Πάμε να δούμε τελικά. Για το κοτόπουλο τίκα μασάλα θα χρειαστούμε. Για τη μαρινάδα, μία κουταλιά της σούπας κουρκουμά, ένα κουταλάκι του γλυκού κίμινο, ένα κουταλάκι του γλυκού τσίλι σε σκόνη, ένα κουταλάκι του γλυκού κόλιανδρο τριμμένο, ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα καπνιστή, 150 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό, 500 γραμμάρια φιλέτο μπούτι κοτόπουλο και αλάτι. Για το ρύζι, 250 γραμμάρια ρύζι μπασμάτι, 500 γραμμάρια νερό, 2 με 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ένα φύλλο δάφνης, φλούδες από ένα λεμόνι, αλάτι και πιπέρι. Για τη σάλτσα, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ένα κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο, 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη κρυσταλλική, ένα κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά, ένα στικ κανέλας, ένα φύλλο δάφνης, 100 γραμμάρια νερό, 200 γραμμάρια ντομάτες τριμμένες, μία κουταλιά της σούπας πελτέ ντομάτας, 70 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 1/4 από ένα ματσάκι κόλιανδρο, αλάτι και πιπέρι. Για το σερβίρισμα, κόλιανδρο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα χρειαζόμαστε το κοτόπουλο και το γιαουρτάκι μας από το ψυγείο. Κοτόπουλο, γιαούρτι, τέλος. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Λοιπόν, δεν θα κόψω πρώτο το κοτόπουλο, θα ετοιμάσω τη μαρινάδα μου. Η μαρινάδα είναι ό,τι πιο αστείο υπάρχει στον κόσμο. Απλά χρειάζεται αρκετά μπαχαρικά. Μπορούμε κάποια από τα μπαχαρικά να τα αφαιρέσουμε και να προσθέσουμε κάτι άλλο ή μπορούμε να τα αφαιρέσουμε τελείως από τη συνταγή. Βάζουμε κουρκουμά. Οπωσδήποτε το κίμινο. Και οπωσδήποτε το τσίλι. Θέλουμε να είναι καυτερό. Οπότε, κουρκουμά, κίμινο και τσίλι είναι τα βασικά συστατικά που μπορούμε να κάνουμε το κοτόπουλο τίκα μασάλα. Τώρα, μπορούμε όντως να αντικαταστήσουμε όλα τα μπαχαρικά μας με μια καλή κουταλιά από κάρι έτοιμο μείγμα. Γιατί το κάρι τα έχει όλα αυτά μέσα, απλά δεν είναι καυτερό. Πρέπει να κάνουμε το κάρι μας λίγο καυτερό. Θα βάλετε κάρι και λίγο τσίλι. Βέβαια, η κανονική συνταγή έχει όλα αυτά που σας δείχνω εδώ πέρα. Οπότε πρέπει να βάλουμε και κόλιανδρο και πάπρικα και αλάτι. Εντάξει, οπότε ουσιαστικά με όλα αυτά τελικά κάναμε ένα κάρι καυτερό. Βάλαμε μέσα και τα αλάτι, θα προσθέσω το γιαούρτι εδώ. Σε περίπτωση που έχετε και ξινόγαλο, το ξινόγαλο δουλεύει μια χαρά. Οπότε ανακατεύουμε όλα αυτά τα υλικά μεταξύ τους εδώ. Και έχουμε κάνει μια ωραία πάστα. Αυτή η πάστα είναι η μαρινάδα για το κοτόπουλο τίκα μασάλα μας. Τώρα, σε περίπτωση που θα χρησιμοποιήσετε στήθος από κοτόπουλο, θα προσθέσετε και λίγο λάδι εδώ μέσα, γιατί χρειαζόμαστε κάποια λιπαρότητα. Επειδή βάζουμε μπούτι, δεν θα βάλω καθόλου λάδι, γιατί το μπούτι καθώς ψήνεται βγάζει τα λιπαρά που έχει και ουσιαστικά ισορροπεί την όλη πάστα που έχουμε ετοιμάσει. Το πιάσαμε, φίλε Διονύση. Οπότε, άμα έχουμε στιθάκι, τι βάζουμε? Λαδάκι. Βάζουμε και λίγο λαδάκι, 2-3 κουταλιές σούπα σε ελαιόλαδο. Τώρα, όπως είναι, φορέσω γάντια εδώ. Έχει διαδικασία, από τη στιγμή που θα ξεκινήσουμε σε 20 λεπτά το φαγητό μας θα είναι έτοιμο. Απλά θα πηγαίνουμε ροή, θα πηγαίνουμε μαζί. Κοιτάξτε, έχω τα μπούτια μου εδώ πέρα. Τώρα, άμα θέλετε να κάνετε μίξ στήθος μπούτι, μπορείτε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Οπότε, παίρνω τα μπούτια και τα κόβω σε πολύ μικρά κομμάτια. Εδώ, θέλουμε να κάνουμε ευχάριστο το κοτόπουλο, μπουκίτσες, να τρώγεται εύκολα. Τώρα, από πού προέρχεται το τίκα μασάλα? Εδώ πέρα οι απόψεις δίστανται, γιατί κάποιοι λένε πως προέρχεται από τη Σκωτία, τη Γλασκόβη, όπου ένα σεφ έκανε ένα κοτόπουλο κάρι, σε κάποιο πελάτη δεν άρεσε και προκειμένου να το διορθώσει, έβγαλε αυτή τη συνταγή. Κάποιοι λένε ότι είναι αμιγώς μία ινδική συνταγή. Κάποιοι λένε ότι επειδή γενικά οι Άγγλοι πήγαν στην Ινδία περίπου το 1800, φέραν τη συνταγή από εκεί και έγινε μία παραδοσιακή πια αγγλική συνταγή. Που τη βρίσκεις σχεδόν παντού. Τώρα, έτσι όπως είναι, θα πάει αυτό πίσω, εδώ, θα ρίξω μέσα το κοτόπουλο. Και τι πρέπει να κάνω, φίλε Διονύση? Πρέπει να τα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Πίσω, εδώ. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ ωραία. Κοίταξε εδώ.
Τώρα, αυτή η πάστα που έχουμε ετοιμάσει είναι φανταστική. Σε περίπτωση που την αφήσουμε να δουλέψει πάνω στο κρέας και μία ημέρα μέσα στο ψυγείο, θα μαλακώσει ακόμα περισσότερο το κοτόπουλο, θα γίνει ακόμα πιο τέλειο. Οπότε, μην λυπηθείτε. Έλα λίγο, για να μην βγάλω τα γάντια. Έχω ένα ταψάκι από κάτω, σηκώσε το. Ωραίος, βάλ' το πάνω. Αυτός είσαι. Thank you. Λοιπόν, και έτσι όπως είναι, έχω ένα ταψάκι αντικολλητικό. Σε περίπτωση που δεν είναι αντικολλητικό το ταψάκι σας, θα βάλετε λίγο λάδι. Λοιπόν, βγάζω γάντι. Βγάζω κι άλλο ένα γάντι. Και ο φούρνος μου είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς. Σε περίπτωση που ψήνουμε μπούτι, θα ψήσουμε περίπου 15 λεπτάκια. Σε περίπτωση που ψήνουμε στήθος, θα ψήσουμε περίπου 12 με 15 λεπτάκια, αναλόγως πόσο μεγάλα τα έχουμε κόψει στα κομμάτια. Το μπούτι θέλει λίγο παραπάνω ψήσιμο στο φούρνο. Οπότε, σε περίπου 15 λεπτάκια θα αλέξω το κοτόπουλο να δω πώς είναι. Όση ώρα γίνεται το κοτόπουλο, εμείς θα ετοιμάσουμε το ριζάκι μας. Το ριζάκι είναι πάρα πολύ απλό να το φτιάξετε. Θα φτιάξουμε ένα μπασμάτι και η συνταγή είναι πάρα μα πάρα πολύ απλή. Εδώ πέρα έχω βράσει νερό στο βραστήρα μου. 1-2. 1-2 τι σημαίνει? Θέλουμε μία κούπα ρύζι μπασμάτι. Εδώ. Το βλέπετε. Μία κούπα. Πάει μέσα στην κατσαρολίτσα μας. Και θα βάλουμε τη διπλάσια ποσότητα σε νεράκι. Έχω εδώ μία κούπα νερό. 2 κούπες νερό. Βέβαια, στο YouTube μας το κανάλι έχουμε αναλυτικό βίντεο για το πώς μπορείτε να κάνετε μπασμάτι. Αλλά γιατί όχι να μην σας δείξω άλλη μια φορά πώς μπορείτε να το κάνετε. Λοιπόν, άρα η συνταγή είναι τόσο απλή. Το μπασμάτι είναι ένα μακρύ κοκορίζι, οπότε όλα τα μακρύ κοκορίζια γίνονται σπυρωτά σε περίπτωση που δεν τα ανακατεύουμε. Άμα τα ανακατεύουμε όλη την ώρα, γενικά λασπώνουν. Οπότε η φιλοσοφία είναι αυτή. Έχω το νερό μου, έχω το ρύζι μου, θα προσθέσω λαδάκι. Και όταν λέω θα προσθέσω, θα προσθέσω. Βάλετε περίπου 2-3 κουταλιές σε σούπας λάδι, ελαιόλαδο. Εν μεταξύ, επειδή θα βράσει το νερό, το λάδι δεν θα ψηθεί, θα κρατήσει και τα αρώματά του το ελαιόλαδο και μας αρέσει πάρα πολύ. Θέλουμε αλάτι και πιπέρι. Μην το λυπηθείτε. Καθώς θα βράσει το νερό, το αλάτι και το πιπέρι θα πάει παντού. Κοιτάξτε εδώ τι ώρα που γίνεται. Εδώ και εδώ. Τέλεια. Και πάμε για τα τελευταία μας συστατικά. Θέλουμε λίγα αρωματικά μέσα, ένα φιλοδάφνης. Και μπορείτε, άμα θέλετε και άμα σας αρέσει, να βάλετε και λίγο φλούδα από λεμόνι. Εδώ, 1, 2, 3, 4, νομίζω πως είναι αρκετά. Οπότε έχω αλάτι, έχω δάφνη, έχω λεμόνι, έχω πιπέρι, έχω ελαιόλαδο. Έτσι όπως είναι, παίρνω την κατσαρολίτσα μου, τη βάζω πάνω στη φωτιά. Βάζω να βράσει και μόλις βράσει, χαμηλώνω τη φωτιά μου τελείως, καπακώνω και αφήνω να σιγοβράσει. Δηλαδή, άμα η κουζίνα σας έχει από το 1 στο 9, θα βάλετε στο 2 με 3. Και άμα η κουζίνα σας έχει από το 1 στο 3, θα βάλετε στο 1. Το πιάσαμε? Θέλουμε πολύ χαμηλά να σιγοβράζει. Και όσο σιγοβράζει αυτό, θα δένει σιγά σιγά το ρύζι, θα απορροφάει όλο το νεράκι και θα γίνει τέλειο. Σε περίπτωση που δυναμώσουμε πολύ φωτιά, την πατήσαμε. Σε περίπτωση που βγάλουμε το καπάκι, το νερό θα φεύγει μακριά από την κατσαρόλα, οπότε δεν θα φτάσει για να βράσει το ρύζι. Κοιτάξτε εδώ τι θα κάνουμε. Επειδή μπορεί να είστε φοιτητές και να μην έχετε καπάκι για την κατσαρόλα, σωστά. Και αυτό μπορεί να συμβεί. Έτσι δεν είναι? Βέβαια, άμα μπείτε στο e-shop μας, δεν έχουμε κατσαρόλες χωρίς καπάκια. Θα βρείτε όλες με καπάκια. Αλλά τέλος πάντων, ας υποθέσουμε ότι δεν έχετε καπάκι στο σπίτι. Έσπασε. Τι κάνουμε? Μεμβράνη. Κοιτάξτε εδώ, ο πιο απλός τρόπος που υπάρχει. Πάρτε μια μεμβράνη. Κλείστε εδώ και εδώ. Μη φοβηθείτε. Πάρτε λίγο ακόμα. Εδώ. Τέλεια. Η μεμβράνη δουλεύει μια χαρά, κλείνει ακριβώς την κατσαρόλα και αυτό που θα γίνει είναι ουσιαστικά με το που αρχίσει να φουσκώνει η μεμβράνη, σημαίνει πως άρχισε να γίνεται το νερό από μέσα. Οπότε τι κάνουμε, με το που φουσκώσει λίγο μεμβράνη, κάνουμε μια μικρή τρυπούλα εδώ στην άκρη, παπ, και ίσα ίσα θα φεύγει από αυτή την τρυπούλα ο ατμός που πρέπει να φύγει και το υπόλοιπο νεράκι θα μείνει μέσα για να βράσει το ρύζι μας. Οπότε, χαμηλώνω τη φωτιά μου και σε περίπου 10 με 12 λεπτάκια το ρύζι θα είναι έτοιμο. Αυτό θέλει περίπου 15 λεπτάκια, όπως είπαμε, αλλά παίζουν την ίδια ώρα. Γιατί πέρασαν ήδη 2-3 λεπτάκια μέσα στο φούρνο. Και ήρθε η ώρα να συνεχίσουμε με το επόμενο στάδιο της συνταγής μας, τη σάλτσα ντομάτας. Η σάλτσα ντομάτας είναι πάρα πολύ απλή και θέλουμε ένα wok. Όπως βλέπετε, πάω σχεδόν real time για να σας δείξω ότι και εσείς μπορείτε να το φτιάξετε σε 20 λεπτάκια. Λοιπόν, παίρνω ένα wok, το βάζω πάνω στη φωτιά. Καλά, άμα δεν έχετε wok και έχετε ένα τηγανάκι ή μια κατσαρόλα, και αυτά δουλεύουν κανονικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, full extra και θέλω να ξυλοκοπείς και πάμε να φτιάξουμε τη σάλτσα ντομάτας για να ρίξουμε το κοτόπουλο μετά μέσα. Αυτό δεν μου κάνει, θέλω αυτό. Τέλεια.
Λοιπόν, όλα τα καλά με τι αρχίζουν πάντα, φίλε Διονύση. Με ένα κρεμμυδάκι. Χρειαζόμαστε κρεμμύδι για αυτή τη συνταγή. Ξυλοκόψτε το, εδώ. Εδώ. Μην ανησυχείτε, σε λίγη ώρα τελειώνουμε. Δηλαδή, όντως το φανταστικό με αυτή τη συνταγή είναι ότι όντως ξεκινάς με τα πάντα όλα. Θα φτιάξουμε το ρύζι, θα φτιάξουμε το κοτόπουλο τίκα μασάλα, θα φτιάξουμε όλα μόλις σε 20 λεπτάκια. Και βλέπετε ότι δεν έχω τίποτα ψιλοκομμένο. Θα ψιλοκόβω εκείνη την ώρα, δεν έχω τίποτα έτοιμο. Το μόνο που έχω είναι ζυγισμένα και μεριδοποιημένα τα μπαχαρικά μου. Οπότε, κρεμμύδι πάει μέσα. Εδώ. Τέλεια. Και με το που ρίξουμε το κρεμμυδάκι μας, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε σκόρδο. Χρειαζόμαστε σκόρδο. Έχω δύο σκελίδες εδώ. Τι γίνεται αυτό το σκόρδο, δεν μπορώ να το ξεφλουδίσω με τίποτα. Τι έχει πάθει. Λοιπόν, δύο σκελίδες σκόρδο εδώ. Τις ψιλοκόβουμε. Πάνε και αυτά μέσα μαζί με το κρεμμύδι. Παναγία μου. Κάνουμε κάτι τόσο μα τόσο φανταστικό. Λοιπόν, ζάχαρη μαζί με το κρεμμύδι και το σκόρδο και ελάχιστο κουρκουμά. Λίγο ακόμα. Θέλουμε να κάνουμε το κοτόπουλο τίκα μας είναι σχετικά κόκκινο και κίτρινο μαζί, γιατί έχει την ντομάτα, έχει και τον κουρκουμά. Οπότε θέλουμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ανακατεύουμε πολύ καλά τα υλικά εδώ πέρα. Να καραμελώσει το κρεμμύδι μαζί με το σκόρδο και να δουλέψει ο κουρκουμά στο τηγάνι. Κοιτάξτε εδώ, κυτρίνει κατευθείαν το κρεμμύδι μαζί με το σκόρδο. Τέλεια. Και ήρθε η ώρα να σβήσουμε το τηγανάκι μας με λίγο νερό, μία δάφνη, ένα στή κανέλας, λίγο νεράκι και θα τρίψω δύο ντομάτες. Αγαπημένη μου διαδικασία, να τρίβω φρέσκια ντοματούλα. Εννοείται πως άμα έχετε κονκασέ, βάζετε κονκασέ, αλλά άμα έχετε φρέσκες, όριμες ντομάτες, δεν συγκρίνονται, το καταλαβαίνετε. Άμα η ντομάτα είναι καλή, θα βάλετε ντοματούλα. Άμα η ντομάτα είναι άγουρη και δεν είναι καλή, θα πάρετε έτοιμο κονκασέ. Λοιπόν, πάει και η δεύτερη ντοματούλα. Ωραίος. Ρίχνω την ντομάτα εδώ. Ρίχνω και το μπελτέ ντομάτας εδώ. Για να σφίξει η σάλτσα μου. Ανακατεύω. Αφήνουμε να πάρει μία ωραία βράση εδώ. Μπορεί να χρειαστεί να προσθέσουμε και λίγο ακόμα νεράκι, θα το δούμε. Εδώ και ελάχιστη κρέμα γάλακτος. Με το που ρίξουμε κρέμα γάλακτος κατευθείαν με το που ανακατευτεί μαζί με το κάρι θα δώσει ένα υπέροχο χρώμα. Κοιτάξτε εδώ. Ενώ η σάλτσα μας αυτή τη στιγμή φαινόταν κόκκινη, σωστά, σάλτσα ντομάτας, με το που ρίξαμε την κρέμα γάλακτος, κοιτάξτε. Άλλαξε το χρώμα, θα κυτρινίσει από τον κουρκουμά και θα πάρει αυτό το υπέροχο χρώμα που βλέπετε εδώ πέρα. Επίσης, με το που γίνει το κοτόπουλο στο φούρνο, θα το ρίξουμε μέσα στη σάλτσα μας και θα πάρει έξτρα χρώμα και από το κοτόπουλο. Οπότε, η σάλτσα μου χρειάζεται περίπου 3-4 λεπτάκια για να γίνει, το κοτόπουλο χρειάζεται 3-4 λεπτάκια για να γίνει, το ρύζι μας χρειάζεται 3-4 λεπτάκια για να γίνει. Λοιπόν, αλατάκι, πιπεράκι δεν έχουμε βάλει, θα βάλω τώρα εδώ. Τέλεια. Χαμηλώνω τη φωτιά. Η σάλτσα μου σε λίγο θα είναι έτοιμη, το ρύζι μου θα είναι έτοιμο, το κοτόπουλο θα είναι έτοιμο, θα τα συνθέσω και θα σερβίρω. Στη Βρετανία, ένα από τα 7 πικάντικα πιάτα που σερβίρονται κάθε μέρα είναι το τίκα μασάλα, γεγονός που το καθιστά το πιο αγαπημένο ινδικό φαγητό στο Ηνωμένο Βασίλειο και ένα από τα εθνικά πιάτα της χώρας. Λοιπόν, και το κοτοπουλάκι μας είναι έτοιμο, η σάλτσα μας είναι έτοιμη και κοιτάξτε εδώ, έχει βγάλει υπέροχο ζουμάκι το κοτόπουλο. Αυτό το ζουμί το θέλω μέσα στη σάλτσα μου. Και βέβαια θα ρίξω μέσα και το κοτόπουλο. Κοιτάξτε εδώ. Τώρα σκεφτείτε όλα αυτά τα υπέροχα αρωματικά που έχει το κοτόπουλο. Θα τα ρίξουμε μέσα στη σάλτσα με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Τέλεια. Λοιπόν, είμαστε στην τελική φάση σερβιρίσματος. Οπότε, τι θέλει αυτή η συνταγή. Οπωσδήποτε. Κόριανδρο. Είναι κατεξοχήν το μυρωδικό που πρέπει να βάλουμε. Άμα δεν σας αρέσει ο κόριανδρος, πρέπει να αρχίσετε λίγο να το συνηθίζετε, η αλήθεια είναι, γιατί είναι φανταστικός. Αλλά άμα δεν σας αρέσει καθόλου μα καθόλου, μπορείτε να βάλετε λίγο βασιλικό και λίγο δυόσμο. Λοιπόν, αυτά τα φιλαράκια θα τα κρατήσω στην άκρη, εδώ. Και όπως βλέπετε, έχω ψιλοκόψει τα κοτσάνια.
και θα τα ρίξω μέσα μαζί με το κοτόπουλό μου. Εδώ. Αφήνω αυτό στην άκρη, δεν ξέρω, μπορεί και να το χρειαστώ. Ανακατεύω. Και επειδή έχω ρίξει τώρα αρκετή υγρασία από το κοτόπουλο, περιμένω να δω πώς είναι η σάλτσα μου. Παναγία μου. Δεν υπάρχει. Η σάλτσα είναι φανταστική. Θα δυναμώσω λίγο τη φωτιά, λίγο να χάσει από τα υγρά του ακόμα για να σφίξει η σάλτσα και πάμε να δούμε τι γίνεται με το ρύζι. Όπως βλέπετε, το ρύζι δεν το έχω ανακατέψει. Έχω κλείσει με τη μεμβράνη εδώ. Οπότε πολύ απλά βγάλετε τη μεμβράνη. Σας είπα, δεν χρειάζεται να φοβάστε για τίποτα. Όλα είναι υπό ελέγχο και τώρα εδώ πέρα θέλω να δω τι γίνεται. Το πρώτο στάδιο είναι όταν κουνάμε το ρύζι να μην κουνάει λες και είναι μέσα σε νερό. Το δεύτερο κάνουμε ένα μικρό άνοιγμα εδώ στην κατσαρόλα και βλέπουμε άμα έχει απορροφήσει όλο το νερό. Κοιτάξτε εδώ. Το ρύζι έχει απορροφήσει 100% το νερό. Οπότε το μόνο που θα κάνω είναι να το σπάσω λίγο με το πιρούνι. Μου τρέχουν τα σάλια. Κοιτάξτε εδώ πόσο ωραίο που έχει γίνει. Είναι ακριβώς όπως το βλέπεις στις ταινίες. Αυτό το υπέροχο κινέζικο ρύζι που είναι σαν χιόνι. Αυτό. Πεντανόστιμο. Και ήρθε η ώρα του σερβιρίσματος. Λοιπόν, πιατέλα ή πιάτο, τι θέλετε. Πιατέλα. Πιάτο, πιάτο. Πιάτο είπες, Διονύση. Αφού θέλει πιάτο ο Διονύσης, πιάτο θα βγάλουμε. Κοίτα ρε Διονύση, να δεις εδώ η υφή που έχει το ριζάκι μας. Δηλαδή, είναι αμαρτία από το Θεό να μην κάνουμε ριζάκι στο σπίτι. Κοίτα εδώ πώς φεύγει. Το βλέπεις. Κοίτα εδώ. Είναι φανταστικό, δεν υπάρχει. Βέβαια, να σου πω την αλήθεια, αν πάρουμε να κάνουμε πολύ μεγάλη ποσότητα, δηλαδή άμα τριπλασιάσουμε τη δόση, είναι λογικό το ρύζι μας να μην γίνει τόσο ωραίο. Οπότε, κάντε σε δύο δόσεις, σε τρεις δόσεις το ριζάκι σας να γίνει ωραίο. Κοιτάξτε εδώ. Αχνίζει, είναι φανταστικό, έχει το λαδάκι του, τα αρωματικά του, το αλάτι, το πιπέρι. Έχει ακριβώς ό,τι πρέπει να έχει και είναι κάτι συγκλονιστικό. Πάμε να ρίξουμε και το κοτόπουλο από πάνω. Παναγία μου. Και ερχόμαστε με το κοτόπουλο και κοιτάξτε εδώ. Αυτή η σάλτσα που έχουμε εδώ πέρα δεν περιγράφεται. Το φαγητό μας είναι ελαφρώς spicy, πικάντικο. Αν θέλετε να το κάνετε πιο πικάντικο μπορείτε, αλλά είναι πικάντικο. Έχουμε βάλει το τσίλι. Και βέβαια εξαρτάται το τι τσίλι θα βάλετε. Και θα ρίξω λίγο ακόμα ζουμάκι, γιατί το ζουμί είναι εδώ πέρα το μυστικό της υπόθεσης. Και οπωσδήποτε από πάνω τον κόριανδρο. Θέλουμε κόριανδρο στη συνταγή, εδώ, μην το λυπηθείτε. Αυτό είναι. Για το κοτόπουλο τίκα μασάλα, ξεκινάμε με τη μαρινάδα. Σε μπολ βάζουμε κουρκουμά, κίμινο, τσίλι, κόλιανδρο, πάπρικα, αλάτι. Προσθέτουμε το γιαούρτι και ανακατεύουμε καλά μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Κόβουμε το κοτόπουλο σε μικρά κομμάτια και το βάζουμε στο μπολ με τη μαρινάδα. Ιδανικά βάζουμε στο ψυγείο, σκεπασμένο με μεμβράνη, για 2 με 3 ώρες. Απλώνουμε το κοτόπουλο σε ταψί και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς. Βάζουμε σε κατσαρόλα το ρύζι, βραστό νερό, το ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι, τη δάφνη, τις φλούδες από το λεμόνι, καλύπτουμε με το καπάκι και σιγοβράζουμε. Για τη σάλτσα, βάζουμε σε τηγάνι σε δυνατή φωτιά με ελαιόλαδο, το κρεμμύδι ψιλοκομμένο και τα σκόρδα. Προσθέτουμε τη ζάχαρη, κουρκουμά, κανέλα, τη δάφνη και ανακατεύουμε. Σβήνουμε με το νερό και βάζουμε τις τριμμένες ντομάτες και τον μπελτέ. Ρίχνουμε την κρέμα γάλακτος, αλάτι, πιπέρι και σιγοβράζουμε για 3 με 4 λεπτά. Βάζουμε το κοτόπουλο στη σάλτσα, προσθέτουμε τον κόλιανδρο ψιλοκομμένο και ανακατεύουμε. Συνεχίζουμε να βράζουμε μέχρι να δέσει η σάλτσα. Σερβίρουμε το κοτόπουλο με το ρύζι και τον κόλιανδρο. Η γεύση. Πραγματικά δεν μπορώ να σας περιγράψω. Αν δεν το έχετε δοκιμάσει, δεν μπορώ να σας πω το πόσο νόστιμο είναι. Έχει τόσα ωραία μπαχαρικά μέσα που όντως σε ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι ότι σε ταξιδεύουν στην Ανατολή, στη Δύση, από εδώ, από εκεί. Σε πάνω σε όλο τον κόσμο. Ξαφνικά νιώθεις ότι τρως ασιατικό, νιώθεις ότι τρως ινδικό, νιώθεις ότι τρως γαλλικό φαγητό, νιώθεις ότι τρως ελληνικό φαγητό, νιώθεις ότι τρως όλα τα φαγητά του κόσμου μόλις σε μία μπουκιά. Παναγία μου. Δεν υπάρχει. Θα μπορούσα να ζήσω μόνο με αυτό. Άντε τώρα να περάσουμε στο γλυκό μας. Θέλετε όλοι να δοκιμάσετε τώρα, πέτε. Δυστυχώς,
Το προνόμιο του μάγειρα είναι να δοκιμάζει πρώτα αυτός και μόλις είναι σίγουρος ότι το φαγητό είναι εντάξει για να το δώσει στους υπόλοιπους, μόνο τότε το δίνω. Οπότε ακόμα δεν έχω σιγουρευτεί, φίλε Μπελέση. Μην το πας κι όλο. Δόξε, παιδιά, δόξε να δούμε κι εμείς. Ακόμα δεν έχω σιγουρευτεί. Νομίζω πως είναι πεντανόστιμο. Να τα μισώ.